Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω πώς μετέτρεψα ένα website σε μια εφαρμογή Android. Πρώτα απ' όλα ανοίγουμε το Sketchware Pro και επιλέγουμε το splashtscreen.xml, όπου έχουμε δημιουργήσει ένα splash screen για την εφαρμογή μας. Εδώ βλέπουμε έχουμε εισάγει το logo του site που θέλουμε. Θα σας δείξω και στη συνέχεια το site μας. Πηγαίνουμε στο event και στο on create έχουμε βάλει για background λευκό χρώμα και έπειτα έναν χρονιστή timer στον οποίο έχουμε βάλει 4.500 millisecond καθυστέρηση, δηλαδή 4,5 second, ώστε να εμφανίζεται στην οθόνη μας το logo πριν μπούμε στο κυρίως website μας. Έπειτα βάλαμε finish activity ώστε να τελειώσει το loading μετά από 4,5 second. Και τώρα πάμε στο main.xml, όπου είναι το κυρίως site μας.